Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε το βενζινοκίνητο σκαπτικό της Nakayama, το MB700. Το MB700 έρχεται με τετράχρονο αερόψυκτο βενζινοκινητήρα στα 212 κυβικά εκατοστά, έχει ισχύ 7,5 ύπους, κυβότιο ταχυτήτων με 3 ταχύτητες εμπρός και μία όπισθεν, αναδιπλούμενη ρόδα μεταφοράς, αναδιπλούμενο τιμόνι ρυθμιζόμενο κατ' ύψος, 12x12 μαχαίρια με πλάτος εργασίας έως 1 μέτρο και 10 εκατοστά, εμπρός εφοντισμό και βάρος που αγγίζει τα 95 κιλά. Ανοίγοντας το επάνω μέρος της συσκευασίας, βλέπουμε το σκαπτικό αποσυναρμολογημένο και τοποθετημένο μέσα σε μεταλλικό πλαίσιο, γεγονός που καθιστά ασφαλή τη μεταφορά του και προστατεύει τα μέρη του από οποιαδήποτε φθορά. Προκειμένου να βγάλουμε τα κομμάτια του σκαπτικού πιο εύκολα μέσα από το κουτί, σκίζουμε το πλαϊνό μέρος προσεκτικά με ένα μαχαίρι. Ξεκινάμε βγάζοντας πρώτα την μία ρόδα μεταφοράς. Το κουτί το οποίο περιέχει όλες τις απαραίτητες βίδες αλλά και τα κλειδιά για το σφίξιμό τους. Το πλαστικό καπάκι με το εμπρόστιο φανάρι για την εκτέλεση εργασιών στο σκοτάδι. Ένα πλαστικό διακοσμητικό το οποίο καλύπτει τις εγκοπές του ρυθμιζόμενου τιμονιού. Τα μεταλλικά φτερά για την προστασία μας από τα μαχαίρια αλλά και από αντικείμενα όπως πέτρες τα οποία πετάγονται όταν φρεζάρουμε. Και τους μεταλλικούς δίσκους οι οποίοι μπαίνουν στις άκρες των μαχαιριών για να φρεζάρουμε λωρίδες με ακρίβεια. Συνεχίζουμε με τον εμπρόστιο τροχό μεταφοράς με τη βάση του, μία μεταλλική βάση για τη στήριξη των φτερών, τον οδηγό ρύθμισης βάθους καψίματος, τους άξονες με 8 μαχαίρια έκαστος, τους άξονες όπου στερεώνονται οι πίσω ρόδες μεταφοράς και τέλος με τους άξονες με 4 μαχαίρια έκαστος. Για να βγάλουμε τα υπόλοιπα μέρη θα πρέπει να ξεβιδώσουμε τις βίδες που ενώνουν τον άξονα των μαχαιριών με τη βάση του μεταλλικού πλαισίου μεταφοράς, χρησιμοποιώντας και από τις δύο μεριές το κλειδί νούμερο 13. Συνεχίζουμε με το πλαστικό κομμάτι το οποίο ενώνει τα δύο χερούλια του τιμονιού και στην ειδική εγκοπή του οποίου υπάρχουν αναγραφόμενες ενδείξεις του λευγέ των ταχυτήτων. Βγάζουμε προσεκτικά το κυρίως μηχάνημα από το μεταλλικό πλαίσιο και ξεκινάμε τη συναρμολόγηση με την τοποθέτηση του ρυθμιζόμενου τιμονιού. Βάζουμε τις οδοντές εγκοπές στις αντίστοιχες θέσεις και στη συνέχεια περνάμε από μέσα τον μεταλλικό πύρο και αφού τοποθετήσουμε τις ροδέλες του, βιδώνουμε το λευγέ σύσφιξης και χαλάρωσης στο επιθυμητό ύψος που θέλουμε να είναι το τιμόνι
ανάλογα με το ύψος μας, αλλά και την εργασία που θέλουμε να εκτελέσουμε. Στη συνέχεια, βιδώνουμε τις μεταλλικές βάσεις στις ζάντες από τις ρόδες και αφού σφίξουμε καλά τις 4 βίδες, τοποθετούμε τις βάσεις στον άξονα περιστροφής και βάζουμε τον πύρο και την ασφάλεια. Αφού τοποθετήσουμε με τον ίδιο τρόπο και τις 2 ρόδες στον άξονα και βεβαιωθούμε ότι ρολάρει καλά, σειρά έχει ο ρυθμιστής βάθους καψίματος. Βάζουμε τον ρυθμιστή στην αντίστοιχη θέση στο πίσω μέρος του σκαπτικού και τα συνδέουμε περνώντας από μέσα τον πύρο και την ασφάλεια και τελειώνουμε βιδώνοντας τις 2 βίδες που είναι υπεύθυνες για τη στρέψη του σκαπτικού δεξιά και αριστερά, φροντίζοντας ώστε να είναι ίσια. Έπειτα, παίρνουμε τη βάση στήριξης του εμπρόστιου τροχού και τη βιδώνουμε στην αντίστοιχη θέση. Και στη συνέχεια, παίρνουμε τον τροχό και τον στερεώνουμε στη βάση χρησιμοποιώντας τους πύρους και τις ασφάλειες. Για να συνδέσουμε την ντίζα του μοχλού των ταχυτήτων, περνάμε πρώτα την κεφαλή που βρίσκεται στην άκρη της ντίζας μέσα στην εγκοπή του κάτω μέρους του μοχλού και στη συνέχεια περνάμε τον πύρο μέσα στην τρύπα της βάσης και βάζουμε την ασφάλεια. Πάμε τώρα να συνδέσουμε τις φύσεις των καλωδίων, ξεκινώντας με το καλώδιο του αισθητήρα του λαδιού που είναι αυτό με το κίτρινο χρώμα. Βάζουμε το ένα βίσμα μέσα στο άλλο και πιέζουμε δυναμικά. Συνεχίζουμε με το μαύρο καλώδιο του διακόπτη on-off, το οποίο συνδέουμε στο αριστερό μαύρο καλώδιο που έρχεται από το μπουζί. Έπειτα, συνδέουμε το άλλο μαύρο καλώδιο στο μαύρο βίσμα που πηγαίνει και αυτό στον αισθητήρα του λαδιού και είναι υπεύθυνο για τη διακοπή της λειτουργίας του κινητήρα σε περίπτωση που η στάθμη του λαδιού είναι χαμηλή. Το μαύρο καλώδιο που έχει στην άκρη του δαχτυλίδι το βιδώνουμε καλά σε μία βίδα του κινητήρα όπου θα κάνει σώμα. Τέλος, συνδέουμε τη φύσα που έχει τα 2 κόκκινα καλώδια με αυτή που έχει 2 πράσινα και την φύσα που έχει κίτρινο και πράσινο καλώδιο με αυτή που έχει πορτοκαλί και πράσινο. Για να βάλουμε λάδι στον κινητήρα, ξεβιδώνουμε την πλαϊνή τάπα και προσθέτουμε 700 ml λάδι 2050. Επίσης, ξεβιδώνουμε τη βίδα που βρίσκεται στο πάνω μέρος του κυβωτίου ταχυτήτων και προσθέτουμε από το ίδιο λάδι 2 λίτρα. Στη συνέχεια, βάζουμε τα πλαστικά καπάκια στη θέση τους και βιδώνουμε καλά. Στη συνέχεια, παίρνουμε τη μεταλλική βάση του πλαστικού καλύματος του φαναριού και την βιδώνουμε καλά στην αντίστοιχη θέση. Αφού βγάλουμε τη τάπα του ρεζερβουάρ βενζίνης, τοποθετούμε το πλαστικό καπάκι με το φανάρι και συνδέουμε ξανά την τάπα στον κρίκο της αλυσίδας. Βιδώνουμε το εμπρόστιο και το οπίστιο μέρος του πλαστικού και σφίγγουμε καλά.
Στη συνέχεια, τοποθετούμε τα προστατευτικά φτερά ξεκινώντας από το εμπρόστιο και το πίστιο μέρος, τα οποία βιδώνουμε ελαφρά στην αρχική τους θέση και όταν προσθεθούν όλα τα υπόλοιπα κομμάτια στην τελική τους θέση, τα σφίγγουμε γερά. Συνεχίζουμε με το δεύτερο κομμάτι, το οποίο βιδώνουμε καλά με την προσθήκη ροδέλας στο κάτω μέρος και μετά προσθέτουμε το επόμενο κομμάτι, φροντίζοντας ώστε οι πίσω τρύπες να ταυτίζονται με αυτές της μεταλλικής πίσω βάσης. Τέλος, βάζουμε το εξωτερικό φτερό και μετά βιδώνουμε καλά την πίσω βάση. Επαναλαμβάνουμε τα ίδια βήματα ακριβώς και με τα φτερά της άλλης μεριάς. Και αφού τελειώσουμε, το σκαπτικό είναι πλήρως συναρμολογημένο και έτοιμο προς χρήση. Για να εκκινήσουμε το σκαπτικό, βάζουμε τον διακόπτη ρεύματος στη θέση με το καμπύλο βελάκι. Βάζουμε το μοχλό ταχυτήτων στη θέση νεκρά και για επιβεβαίωση ρολάρουμε μπρος πίσω το σκαπτικό. Στη συνέχεια, βάζουμε το διακόπτη της βενζίνης στη δεξιά θέση και το τσόκ του αέρα αριστερά στη θέση κλειστό. Τραβάμε τη χειρόμιζα και μόλις ο κινητήρας εκκινήσει, βάζουμε το τσόκ του αέρα δεξιά στη θέση ανοιχτό. Για να βάλουμε ταχύτητα και να ξεκινήσει να κινείται ο άξονας, χαμηλώνουμε εντελώς τις στροφές και αφού βάλουμε την ταχύτητα που επιθυμούμε, πιέζουμε το μοχλό του συμπλέκτη, ο οποίος βρίσκεται στη λαβή του αριστερού χεριού, προοδευτικά και βλέπουμε ότι το μηχάνημα κινείται. Όταν θέλουμε να σταματήσουμε, αφήνουμε το συμπλέκτη και βάζουμε πάντα το λευγέ των ταχυτήτων στη θέση νεκρά. Για να βγάλουμε τις ρόδες και να βάλουμε τα μαχαίρια, βάζουμε κάτω από τον άξονα κάποιο γερό αντικείμενο και στη συνέχεια, αφού είμαστε βέβαιοι ότι είναι σταθερό, πλαλιάζουμε το σκαπτικό και αφού αφαιρέσουμε την ασφάλεια και τον πύρο, τραβάμε προσεκτικά τη ρόδα προς τα έξω. Τοποθετούμε πρώτα τα διπλά μαχαίρια, προσέχοντας ώστε η κοφτερή τους μεριά να κοιτάει προς τα εμπρός. Η τρύπα όπου θα μπει ο πύρος με την ασφάλεια να είναι η εξωτερική του άξονα. Στη συνέχεια, βάζουμε το μονό μαχαίρι, φροντίζοντας ώστε η τρύπα του άξονά του να ταυτίζεται με αυτήν των διπλών μαχαιριών και βάζουμε τον πύρο και την ασφάλεια. Τέλος, με τον ίδιο τρόπο, τοποθετούμε τον εξωτερικό μεταλλικό δίσκο. Αφού βάλουμε τα μαχαίρια και από τις δύο πλευρές, στη συνέχεια βγάζουμε την εμπρόστια ασφάλεια και τον πύρο από τον μπροστά τροχό και αφού τον σηκώσουμε στη θέση του σκαψίματος, ξαναβάζουμε στην αντίστοιχη θέση τον πύρο και την ασφάλεια. Όλα είναι έτοιμα για να ξεκινήσουμε το φρεζάρισμα. Βάζουμε αρχικά την πρώτη ταχύτητα και πατάμε το συμπλέκτη έως ότου μπει το μηχάνημα στο σημείο που επιθυμούμε. Τότε γέρνουμε το σκαπτικό προς τα πίσω, ελαφρά, για να ισορροπήσει τον οδηγό βάθους που βρίσκεται στο πίσω μέρος και ανεβάζουμε τις στροφές μέχρι τη μέση. Κάνουμε πρώτα μια αναγνωριστική προσπάθεια με μικρή ταχύτητα για να φύγουν τα χόρτα και να δούμε τη σκληρότητα του εδάφους αλλά και την περιεκτικότητα σε πέτρες. Αφού αφήσουμε τα μαχαίρια να δουλέψουν λίγα δευτερόλεπτα στο ίδιο σημείο, γέρνουμε το σκαπτικό προς τα εμπρός για λίγο, έτσι ώστε να μετακινηθεί στο άσκαπτο κομμάτι και αμέσως το γέρνουμε πάλι προς τα πίσω.
Βάζουμε την όπισθεν και πατάμε το συμπλέκτη για να πάμε πάλι πίσω για το δεύτερο πέρασμα. Αυτή τη φορά βάζουμε τη δεύτερη ταχύτητα και τον γκάζι στη μέση και βλέπουμε ότι το φρεζάρισμα γίνεται πολύ καλύτερο και πιο βαθύ. Βάζουμε και την τρίτη ταχύτητα με το μισό γκάζι και βλέπουμε ότι το χώμα γίνεται αφρός και παρά την ύπαρξη αρκετών πετρών, τα 95 κιλά του σκαπτικού το κρατάνε στη θέση του αρκετά σταθερά χωρίς να μεταφέρονται σε μεγάλο βαθμό οι κραδασμοί στα χέρια μας. Με μία πρώτη δοκιμή και έχοντας τον οδηγό βάθους και τον γκάζι στη μέση, βλέπουμε ότι το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό, καταφέροντας εύκολα, γρήγορα και με ελάχιστη προσπάθεια να φρεζάρουμε σε βάθος περίπου 15 εκατοστά. Αυτό μας προειδεάζει ότι αν βάλουμε τον οδηγό ρύθμισης βάθους πιο ψηλά και ανεβάσουμε τις στροφές, το αποτέλεσμα θα είναι ένα ακόμη καλύτερο και βαθύτερο φρεζάρισμα, κάτι που θα διαπιστώσουμε σε μελλοντικό βίντεο αφού πρώτα στρώσουμε το κινητήρα με πιο ελαφριές εργασίες. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε η παρουσίαση της εναρμολόγησης και δοκιμής του MB700, ενός ισχυρού και ποιοτικού σκαπτικού της Nakayama. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά την εταιρεία Nicolaou Tools από το τηλεφωνικό κέντρο μέχρι και τους υπαλλήλους του service για την άμεση και φιλική εξυπηρέτηση στις οποιοσδήποτε ερωτήσεις και διευκρινήσεις χρειάστηκαν για την ολοκλήρωση αυτής της παρουσίασης. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.